Πάμε στην καρδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις Βρυξέλλες και στη Μαρία Ψαρά. Έχουμε αντίδραση από γαλλικής πλευράς. Ξέρουμε ότι ο πρόεδρος Μακρόν όλο το προηγούμενο διάστημα έχει ανεβάσει τους τόνους για τον Ερντογάν. Να δούμε τι λένε για αυτή τη νέα πρόκληση, Μαρία. Ναι, και η εκπρόσωπος του Υπουργείου Ευρώπης και Εξωτερικών Υποθέσεων της Γαλλίας, η Αγνιές Φοντεμίλ, εξέφρασε την ανησυχία της Γαλλίας για την επιστροφή του Roots Race στην Ανατολική Μεσόγειο και κάλεσε ούτε λίγο ούτε πολύ την Τουρκία να το αποσύρει. Η Γαλλίδα εκπρόσωπος υπενθύμησε τα συμπεράσματα της Συνόδου Κορυφής και κάλεσε την Τουρκία να αποφύγει οποιαδήποτε μονομερή ενέργεια ενάντια στα συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε παραβίαση του διεθνούς δικαίου και των κυριαρχικών δικαιωμάτων των κρατών μελών της Ένωσης. Περιμένουμε, Νίκη, είπε χαρακτηριστικά, από την Τουρκία να τηρήσει τις δεσμεύσεις της, να αποφύγει νέες προκλήσεις και να δείξει έμπρακτα τη θέλησή της για διάλογο με καλή πίστη, σημείωσε η εκπρόσωπος. Αυτό όμως που δεν είπε η Γαλλίδα, Νίκη, είναι τι θα γίνει αν δεν πράξει έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο, η Τουρκία. Σύμφωνα με πληροφορίες από τις Βρυξέλλες, η συζήτηση για τις κυρώσεις μπορεί να είναι στο τραπέζι των ηγετών στη Σύνοδο Κορυφής της Πέμπτης, αφού το κλίμα σε βάρος της Τουρκίας είναι ιδιαιτέρως βαρύ, Νίκη.